Γίνε ο κυρίαρχος της δύναμης. Τι είναι αυτό που έχει πολλά πρόσωπα, τεράστια καρδιά και μπορεί να πετύχει ένα στόχο στα 40 μέτρα? Υποδεχτείτε την Padme Amidala, τη βασίλισσα του Ναμπού και γερουσιαστή της γαλαξιακής δημοκρατίας. Όταν ο πλανήτης κινδυνεύει, η Padme μεταμορφώνεται σε γαλαζοαίματο υπερκατάσκοπο. Είναι τρομερή με τα όπλα. Αν σε σημαδέψει η Padme, έχεις ήδη χτυπηθεί. I call it aggressive negotiations. Με τέτοιο ταλέντο στις διαπραγματεύσεις, δεν έχω λόγο να διαφωνήσω. Ναι, η Padme έχει μυαλό πολιτικού. Αλλά την καρδιά της κερδίζει κάποιος υπότης Jedi. You're so beautiful. It's only because I'm so in love. Είναι τόσο όμορφη. Όταν παίρνεις εντολές από αυτή τη διαγαλαξιακή γυναίκα, Gather what troops you can. We've got to get to that hangar. καλύτερα να υπακούσεις. Get to your ships! Μάθε τα πάντα για την ωραιότερη ιστορία στο γαλαξία. Μπες στο site για να μάθεις περισσότερα και γίνε ο κυρίαρχος της δύναμης. Please don't look at me like that. Μα είσαι τόσο όμορφη.